alla Maria Gra και ανθρώπους αλάβητε. Πλοίη μεγαλαία κακόν πλοίη δε θάλασσα, ούτως ούτι πιέστη Διός νόμον εξαλέστη. Και υποδών τα μεροπλές, τα δε φρυξήν και θερμασίν στερεείς και ανέμεις. Δύο γίγνεται, Προμηθέα, τα τη επιμηθέα Ισεβο, υπερλέγεται, προπείς τη γη με τίλθεν. Αλλά Δαμηρία, Gra και ανθρώπους αλάβητε. Πλοίη μεγαλαία κακόν πλοίη δε θάλασσα. Ούτως ούτι πιέστη Διός νόμον εξαλέστη. Για υπονίδη, αληθον περιν νίδεα ουλός, και δις πυρ κλέψας, και μας φρένας οι προφέξεις. Σι ταυτόν μεγαπίνω, και αντράσιν εσωμενήσιν. Τις εγώ αντιπληρώς δώσω κακόν, και απαντές τεποντες κατά τιμών εών κακόν απαγαπώντες. Αλλά Δαμηρία Gra και ανθρώπους αλάβητε, πλοίη μεγαλαία κακόν, πλοίη δε θάλασσα. Ούτως ούτι πιέστη Διός νόμον εξαλέστη. Και υποδών τα μεροπλές, τα δε φρύξιν και θέρμασιν στερεείς και ανέμεις. Δύο γίγνεται, Προμηθέα, δε επιμηθέα Ιστερον, υπερλέγεται, προπείς δίκη με τίλθεν.